Καλησπέρα σας. Πρώτον, δεν ετέθησαν σε αργία. Τους είπαμε ότι εντός 10 ημερών θα πρέπει να εμβολιαστούν, αλλιώς θα λάβουμε μέτρα, όπως είναι η αργία και η μετάθεσή τους από σε άλλη ενορία. Και πότε λήγει αυτό το τελεσίγραφο το χρονικό που λέτε των 10 ημερών? Μεθαύριο, ας πούμε, ξέρω, Τρίτη, Τετάρτη. Ναι, λοιπόν, δεν είναι η πρώτη φορά που αντιδρούν αυτοί μαζί με κάποιους οι οποίοι ακολουθούν τις οδηγίες τους. Μάλιστα, δύο φορές έχουν έρθει στο σπίτι μου και κάνανε διαμαρτυρία. Φωνάζανε. Και τους είπα, δεν βγήκα να τους μιλήσω. Μου λέει, αδερφή μου, η οποία είναι κατάκητη, μου λέει, δεν άκουσες? Λέω, ναι, άκουσα. Αλλά για ποιον θα φωνάξω? Αν δεν φωνάξω για μένα που τους βάζω σε τάξη, για ποιον θα φωνάξουνε? Εν πάση περιπτώσει, ακούστε να δείτε. Υπάρχει μια τραγική κατάσταση από πλευράς συμπεριφοράς ανθρώπων οι οποίοι είναι ψεκασμένοι. Δεν υπάρχει καμία. Θα δείτε, το ίδιο θα κάνουν και για την καταμέτρηση, για την, πώς το λέμε, την απογραφή. Όταν λέτε ψεκασμένοι, τι εννοείτε, ότι οι ιερείς είναι ψεκασμένοι, τι εννοείτε? Ναι, γιατί δεν υπάρχουν παπάδες ψεκασμένοι. Όταν σου λέει ότι με αυτό το εμβόλιο θα σου βάλει το σατανά, το ίδιο λέγανε και για την ταυτότητα, το ίδιο λένε για κάθε περίπτωση. Εξαρτάται λοιπόν αν τους αρέσει ή δεν τους αρέσει κάτι. Πώς θα το κάνουμε όμως? Εδώ βλέπουν και πεθαίνουν οικογένειες ολόκληρες. Εδώ βλέπουν ο παπάς, προχθές πέθανε ο πεθερός του. Ένας άλλος παπάς, όλη του οικογένεια. Αν όλοι αυτοί λοιπόν σώνουν και καλά... Γιατί πιστεύετε ότι αντιδρούν έτσι, όπως λέτε? Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι θέλουν να τους γνωρίσει ο κόσμος που δεν τους ξέρει ούτε η μάνα τους. Για τη δημοσιότητα λέτε ότι το κάνουν, για τη δημοσιότητα. Δεν εξηγείται διαφορετικά. Ναι, να ακουστεί ότι κάτι κάνουνε. Και με ποιο τρόπο θα συνετιστούν, δηλαδή, επειδή μετράει και το τελεσίγραφο αντίστροφα από ό,τι μας λέτε, με ποιο τρόπο μπορούν να συνετιστούν αυτοί οι άνθρωποι? Είχα πει παλιότερα σε άλλους σταθμούς και τα λοιπά που με είχαν πάρει, ότι μία είναι η λύση να κληθούν όσοι μισθοδοτούνται από το ελληνικό δημόσιο ή από νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου υποχρεωτικά. Δεν θα λέει ο παπάς, ο χωροφύλακας, ο αστιφύλακας, ο αγροφύλακας, αλλά θα λέει όποιος μισθοδοτείται θα πάει, πρέπει να κάνει εμβόλιο. Άρα να γίνει υποχρεωτικό το εμβόλιο για τους δημοσίους υπαλλήλους και των ιερέων που υποχρεωτικά. Ακριβώς, και των ιερέων. Ναι. Ένα πρόβλημα που θα δημιουργηθεί τώρα είναι ότι λέει για να μπει στην εκκλησία πρέπει να κάνει... Ποιος θα το ελέγξει αυτό, η επίτροπη που λέμε? Είναι 4 επίτροποι που είναι τιμητικά. Θα πάει ένας επίτροπος και αυτός ο επίτροπος δεν θα θελήσει να έρθει σε ρήξη με τους ανθρώπους να τους υποχρεώσει. Λοιπόν, ούτε είναι δυνατόν ένας χωροφύλακας να είναι απ' έξω από την γενικά εκκλησία. Υπάρχουν προβλήματα. Αν κάνει όμως αυτό που λέω, καταλάβατε, η κυβέρνηση, εμείς είμαστε κοντά. Και είμαστε κοντά όχι γιατί είναι η κυβέρνηση η Α, η Β, η Γ, γιατί αυτό συμφέρει στο ελληνικό κράτος. Συμφέρει στους ανθρώπους να μην πεθαίνουν. Πόσοι πεθάνανε εχθές και στη Ζάκη θα πεθαίνουν καθημερινώς άνθρωποι. Μάλιστα. Είναι αδιανόητο. Να βλέπεις τον άλλον να πεθαίνει και να είσαι αδιάφορος και να λες να σφυρίζεις αδιάφορα. Σεβασμιότατε. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Να είστε καλά. Είναι αδιανόητο. Αν δεν βλέπαμε όλες τις εκατόμβες των νεκρών, έτσι το καταλαβαίνω. Αλλά μου στείλει ένα γράμμα ένας, πώς τον λέμε, ποιητής και λογοτέχνης και μου λέει, και να του πω, εσύ ο λογοτέχνης και ο ποιητής μπορείς να αποφαίνεσαι για τα πράγματα των επιστημόνων? Για να σοβαρευτούμε λίγο. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ.